Γιατί εμείς δεν λέμε αυτό που καταλαβαίνουμε εμείς δεν λέμε αυτό που καταλαβαίνουμε οι σχέσεις μας. Γιατί εμείς δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε. Ούτε μας ενδιαφέρει ούτε είναι ηθικό. Καθένας είναι κάτι σε σχέση με κάτι άλλο. Εμείς παρακολουθεί τον άνθρωπο σε απόλυτο κενό. Μόνο οι σχέσεις μας υπάρχουν. Η ύπαρξη μας μια ψευδέστηση. Παιδιά, λοιπόν, κανείς δεν είναι περιττός, όχι είναι χρήσιμη, αυτό είναι βασικό. Και αν ένα κοινωνικό σύστημα, σωστά το λέει. Όλο τον κόσμο και τους καλλιτέχνες στο Σύνταγμα, χρειαζόμαστε όλο τον κόσμο. Σωστά το λες παλικάρι, ότι χρειαζόμαστε όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει ανθρωπότητα, κάθε ένας άνθρωπος είναι ένα μοναδικό πείραμα της φύσης για την αυτοκατανόησή της. Δεν υπάρχει κανένας περιττός. Το μόνο πράγμα που υπάρχει και μας ενοχλεί είναι ότι υπάρχει σωρία πολιτισμικού και κοινωνικού κεφαλαίου που δεν έχει διαχειριστεί. Συμφωνείτε? Δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, πίσω από την οικονομική κρίση υπάρχει την οικονομική κρίση, νομίζουν όλοι ότι είναι σημερινή, υπάρχει μια μακραίων πολιτισμική κρίση. Την καταλάβανε οι άνθρωποι όταν χτύπησε στην τσέπη τους. Αυτό είναι τραγικό, αλλά και καλό. Η κρίση επαναπροσδιορίζει το Ευαγγέλιο. Οι άνθρωποι εμπιστεύτηκαν στα ίδια πρόσωπα που δεν είναι απολύτως αντιπαθή, αλλά στο ίδιο πολιτισμικό, στο ίδιο μάλλον πολιτικό σύστημα να μας βγάλει από την κρίση. Δηλαδή είναι σαν να εμπιστεύεσαι στα γεώδη χρέη βρεφολυμπιοκόπου. Καταλαβαίνετε. Πάντως, παιδιά, οι Χαΐνιδες, ακούστε να δείτε, οι Χαΐνιδες έχουν 21 χρόνια παρουσίας και έχουμε ισόσπαρνισμό εισοδημάτων. Πρωτοποριακό και αναρχικό μέτρο. Αμφισβητεί κανείς. Δεύτερο, δεν ξέρουμε που πάμε ούτε ποιοι είμαστε. Η χαρά μας είναι να συνδιαλλαγούμε, να επιδράσουμε πραγματικά μεταξύ μας όλοι, να μεταδώσουμε τη γνώση μας μεταξύ μας και μεταξύ εσάς. Απέναντι στην κωδικότητα, στην επιθετικότητα, στην αντιδημιουργικότητα της κρίσης, παρατάσσουμε δύο νέες εργασίες. Τα αγροπακτοτροφικά και τα μικροπολιτικά. Μας έφερε πολύ κόπο, πάρα πολύ σκόπο να το κάνουμε, πολλά χρήματα από εμάς, πολλές συγκρούσεις και ισχυρή απόπειρα οριανής μας στο πόλεμο. Η απάντησή μας λοιπόν στην αντιπαραγωγικότητα της εποχής είναι δύο καινούργια πλαίσια που έχετε υποχρέωση να τα ακούσετε. Έχετε υποχρέωση να ακούσετε τα δύο CD που δεν είναι δικά μας, είναι πάρα των Χαΐνιδες, αλλά είναι η έκφραση του συλλογικού ασκήνου. Δεν λέμε να τα αγοράσετε, αλλά έχετε υποχρέωση όπως στην αρχαία Ελλάδα. Και πέρα στην αρχαία Ελλάδα, πριν τις αρχαίες τραγωδίες, 5 μέρες του μπροστά, όλοι πληρωνόταν για να πάνε και να πιούνε, ώστε να μην δουλέψουν. Να είναι ξεκούραστοι να παρακολουθήσουν τις αρχαίες τραγωδίες. Σας προτρέπουμε λοιπόν να κλέψετε, να αντιγράψετε, να αγοράσετε σε εκεί που υπογράφουν οι Χαΐνιδες και ξεκούραστα να τα πούσατε. Γιατί είναι δικά σας. Μην το Πασχαλίδη σε ευχαριστούμε για την πάσα. Θα αρχίσει μετά να μας συνδράμεις. Εμείς σας παίξουμε στην αρχή δύο τραγούδια. Άρχισαμε με το πρώτο τραγούδι που είναι ένα ριζίτικο. Το ριζίτικο της Γερακίνης.
το τραγουδίο της Αναντώνης, αλλά δεν είναι μαζί μας. Θα το πούμε εμείς. Πολλά